Αφήνοντας πίσω τον Μπάρι, ο δρόμος κατηφορίζει προς μια από τις πιο όμορφες ακτές της Απουλίας. Και λίγο πριν φτάσουμε στην Αδριατική, εμφανίζεται μπροστά μας η Μονόπολη. Μια πόλη χτισμένη δίπλα στη θάλασσα. Μπαίνοντας στην παλιά πόλη, οι δρόμοι στενεύουν. Τα λευκά σπίτια πλησιάζουν το ένα το άλλο και η θάλασσα εμφανίζεται ξανά και ξανά ανάμεσα στα κτίρια. Στην καρδιά της πόλης βρίσκεται το μικρό λιμάνι και από εδώ, ανάμεσα στα στενά της παλιάς Μονόπολης, η θάλασσα δεν μοιάζει ποτέ μακριά. Και κάπου εδώ, στη μικρή πλατεία, συναντάμε ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σύμβολα της σύγχρονης Μονόπολης. Το συντριβάνι του χταποδιού. Και από εδώ αφήνουμε την πόλη πίσω μας και σηκωνόμαστε πάνω από την ακτογραμμή της Μονόπολης. Πρώτη στάση, το Πόρτο Νέρο. Μικρή φυσική κόλπη κρυμμένη ανάμεσα στην πόλη και την Αδριατική. Στη συνέχεια το Πόρτο Ρόζο, μια ακόμα ήσυχη γωνιά της πανέμορφης ακτογραμμής. Και η Κάλα Κότσε. Εδώ η θάλασσα μοιάζει να εισχωρεί βαθύτερα μέσα στην πόλη. Και τώρα αφήνουμε τις παραλίες και κατευθυνόμαστε προς την καρδιά της πόλης. Ο καθεδρικός της Μονόπολης, ένα από τα πιο σημαντικότερα σύμβολα της πόλης. Η ιστορία του συνδέεται στενά με μια παράδοση που έχει ρίζες της στο Μεσαίωνα. Σύμφωνα με την παράδοση, το 1117 μια εικόνα της Παναγίας έφτασε από τη θάλασσα πάνω σε μια σχεδία. Τα ξύλα της σχεδίας χρησιμοποιήθηκαν για την ολοκλήρωση της οροφής του ναού. Και από τότε η Μαντόνα ντε λα Μάντια έγινε ένα απόσπαστο κομμάτι της ιστορίας και της ταυτότητας της πόλης. Από ψηλά, ο ναός ξεχωρίζει ανάμεσα στα λευκά σπίτια της παλιάς πόλης και η θάλασσα παραμένει πάντα εκεί, σαν κομμάτι της ίδιας της ιστορίας της.
Η Εκκλησία της Αγίας Τερέζας, ένα ακόμα σημαντικό κομμάτι της ιστορικής Μονόπολης. Από ψηλά αποκαλύπτεται η πραγματική μορφή της παλιάς πόλης. Πέτρα, λευκά σπίτια, καμπαναριά και ανάμεσά τους η Αδριατική. Και όσο πλησιάζουμε προς την άκρη της πόλης, η αρχιτεκτονική αλλάζει. Μπροστά μας εμφανίζεται ένα από τα πιο χαρακτηριστικά μνημεία της Μονόπολης. Το κάστρο του Καρόλου του Πέμπτου. Ένα κάστρο χτισμένο πάνω στη θάλασσα, στην άκρη της παλιάς πόλης. Για αιώνες η θέση της πόλης πάνω στην Αδριατική σήμαινε εμπόριο, ταξίδια, αλλά και ανάγκη για προστασία. Και το κάστρο στέκεται ακόμα σήμερα σαν υπενθύμηση εκείνης της εποχής. Ένα κάστρο που θυμίζει τη στρατηγική θέση της Μονόπολης πάνω στην Αδριατική. They said slow down, son, take your time. But I was born running every step. Από εδώ η πόλη και η θάλασσα μοιάζουν να ενώνονται σε ένα τοπίο. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. Every doubt just feeds the flame. Every scar reminds me why I came. I've been broke, I've been blessed, carry faith in an empty chest till now. The stars are down like good old friends, saying, boy, don't stop when the sky just ends. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. Επιστρέφουμε από την ομώνυμη παραλία της πόλης. No chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky Ξανά η Κάλα Κότσε, αυτή τη φορά από την αντίθετη κατεύθυνση. is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, Το Πόρτο Ρώσο, με την Αδριατική να γίνεται ξανά ο πρωταγωνιστής. I'm out of control tonight. Και τέλος το Πόρτο Νέρο. Η Μονόπολη από ψηλά είναι μια πόλη ανάμεσα στην πέτρα, το φως και τη θάλασσα. I got my head in the clouds so high.